Αυτό θα σε σοκάρει. Τώρα μόλις εμφανίστηκαν 9 κύκλοι στην οθόνη σου. Αυτό που σε θέλω να κάνεις είναι να διαλέξεις έναν από αυτούς τους 9 κύκλους, να βάλεις το δάχτυλό σου επάνω και να πατήσεις like για να το κλειδώσεις. Τώρα θα εμφανιστούν μερικά γράμματα γύρω από τον κύκλο που διάλεξες. Αυτό που σε θέλω να κάνεις είναι να πάρεις τα γράμματα που είναι γύρω από τον κύκλο σου και να δημιουργήσεις μία λέξη. Για παράδειγμα, αν διάλεξες αυτή την μπάλα, η λέξη που μπορείς να δημιουργήσεις είναι το νερό. Τέλεια, τώρα θα σου δώσω μερικά δευτερόλεπτα για να δημιουργήσεις μία λέξη με τα γράμματα του κύκλου σου. Πάμε! Ωραία. Και για τελευταίο βήμα μόλις εμφανίστηκαν πολλές εικόνες στην οθόνη σου. Αυτό που σε θέλω να κάνεις είναι να θυμηθείς τη λέξη που δημιούργησες και να διαλέξεις μια εικόνα που ταιριάζει καλύτερα με τη λέξη σου. Πώς σου φαίνεται που μάντεψα ότι διάλεξες την εικόνα με τα πυροτεχνήματα? Like και follow για περισσότερα.